όχι όμως επειδή συνηθίζεται τις γιορτινές μέρες να κάνουμε προσπάθειες αναζωπήρωσης του θρησκευτικού μας συναισθήματος. Στα διηγήματα που θα διαβάσουμε, πρωταγωνιστής είναι ο ξένος. Ένας ξένος πολυσήμαντος. Προσδιορίζει τον μετανάστη, τον διαφορετικό, οποιονδήποτε κρατώ έξω από τη ζωή μου. Δύσκολη και γεμάτη αμφισημίες η προσέγγιση αυτής της έννοιας, γιατί έχει να κάνει με την αξιοθρήνητη ολίσθησή μας σε ό,τι ο Χριστός ήρθε για να καταργήσει. Πράγματι, μια χόρταγη αγάπη δεν είναι ό,τι πιο λογικό για την πράξη του κόσμου. Προκειμένου να αναμετρηθούμε με τις έννοιες του ξένου, οφείλουμε πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε ότι το Ευαγγέλιο αποτελεί σκάνδαλο. Ο Χριστός έδωσε τον ορισμό και των πλησίων και των εχθρών. Όμως, τι παράδοξο, ως πλησίον κατέδειξε τον πιο απόμακρο, τον αλόφιλο και τον αλόφυσκο, και ως εχθρούς κατέδειξε τα μέλη της οικογένειας. Πράγμα που σημαίνει ότι για τον προσδιορισμό του ημέτερου και του ξένου, το Ευαγγέλιο δεν συμμερίζεται τα κριτήρια του παλαιού κόσμου, το όμαιμον, το ομόγλωσσον και το ομόφυσκο. Αυτά τα χαρακτηριστικά βεβαίως και αποτελούν δομικά υλικά ενός έθνους σε μια φυλή, όχι όμως κριτήρια της Εκκλησίας. Στο κείμενο του Ευαγγελίου δεν αναφέρεται ποιος είναι, αλλά ποιος γίνεται ο πλησίον και ο εχθρός. Αμφότεροι γίνονται όχι βάσει της γέννησής τους, αλλά μέσω της πράξης, μέσω της αλληλεγγύης ή αντίστοιχα μέσω της άρνησης της αγάπης. Στα διηγήματά μας, η σχέση με τον ξένο προδήλως δεν αφορά μόνο περιπτώσεις κατά τις οποίες αυτός δυστυχεί ή πάσχει. Για τον Κόντογλου και τον Παπαδιαμάντη, δύο ανθρώπους της καθημάς Ανατολής, ο Χριστός ανέδειξε ως έσχατα κριτήρια της σωτηρίας όχι μόνο την περίθαλψη δυστυχισμένων και περιθωριακών, αλλά καταπιάστηκε και με την απόρριψη. Για τους λογοτέχνες αυτούς, η ετοιμότητα για αλληλεγγύη έχει διαστάσεις ευρύτερες, πολύ πιο πολιτικές από όσες έχει η φιλανθρωπία. Αντλούν από την ιστορία της συνομιλίας του Χριστού με τη Σαμαρίτισσα, η οποία δεν μιλούσε μεν, αλλά τύχανε απόρριψης λόγω της θρησκείας της εθνικότητας, του φύλου και της ηθικής της. Και η απόρριψη λαμβάνει κυριαρχικές διαστάσεις όταν γίνεται χαρακτηριστικό της κοινωνίας. Θεσμοποιείται η μία αγάπη και η πεποίθηση ότι κάποιοι δεν είναι πλήρεις άνθρωποι και συνεπώς ότι είναι θελητό να μην μετέχουν πλήρως της ζωής. Στα διηγήματα που θα διαβάσουμε, δεν θα ακούσετε μια φιλολογική φλιαρία περί ετερότητας, ούτε μια άνευρη μεταμοντέρνα αποδοχή των πάντων, αλλά μια έμπρακτη αναμέτρηση με την απόρριψη. Αυτό έχει ηλικιώδη σημασία σήμερα. Οφείλουμε να διασώσουμε την πρωτοκαθεδρία της αγάπης, ακόμα και αν ήδη βρισκόμαστε σε αμηχανία, έκπληκτοι και σοκαρισμένοι, μπροστά στα παγκόσμια δύσκολα προβλήματα που ανακύπτουν από το σύγχρονο μεταναστευτικό ζήτημα. Ο μεγάλος κίνδυνος τη στιγμή αυτή είναι να ξεφοριάσει το όραμα. Η ανάγνωση της απόψερης βραδιάς υπομνηματίζεται και από ιδιαίτερη μουσική. Θα ακούσουμε παραδοσιακή και λόγια μουσική της πόλης από τους μουσικούς Γιώργο Τσόλη, βιολί, Αντώνη Μαρέτη, κανονάκι και τραγούδι, Χρυσάνθη Μαλίδου, λάφτα, είναι πολύ κολαμπτό και τραγούδι, και από τη Χρυσή Γεωργιάδου, μπετήρ, τάμπλα και τραγούδι. Καλή σας ακρόαση.
καπετάν Στέλιος και ο βασίς Εφέντης, του Φώτη Κόντογλου. Η πατρίδα μου, τα Ιβαλή, είχε πολλά καΐκια και καράβια, μα δεν τα αναβλώνανε ξένοι, αλλά οι ίδιοι οι Ιβαλιώτες. Με αυτά ταξιδεύανε τα λάδια και τα σαπούνια τους, που ήταν τα καλύτερα στον κόσμο, όπως άκουσα να λένε και στη Μαρσίλια. Άλλα από αυτά ταξιδεύανε στην πόλη, άλλα στη Σμύρνη και τα πιο μεγάλα ταξιδεύανε στη Βλαχιά και στη Ρουσία. Καμιά φορά πηγαίνανε εκεί σαν με το Μισήρι, στο Τριέστη και στη Μαρσίλια. Ο καπετάν Στέλιος, ο Καρναγιούρος, πρώτα ταξίδευε χρόνια στην Πραΐλα, φορτωμένος λάδια δικά του. Ύστερα είχε πάρει δώσει μοναχά με την πόλη. Στην πόλη είχε πολλές γνωριμιές. Τον ξέρανε Ρωμοί και Τούρκοι και τον είχανε σε μεγάλη υπόλοιψη, γιατί εκτός που ήταν σοβαρός άνθρωπος και κουβαρτάς, αλλά και στο παρουσιαστικό ήταν επίσημος, μεγαλόσωμος, εμορφάνθρωπος και ήταν από πασάδικος όλοι. Όπου να ρωτούσες το ξέρανε. Οι Τούρκοι τον λέγανε Αϊβαλικλή Στέλιο ή Καπιτάν Στέλιο. Η μπομπάρδα του άραζε πάντα στο ίδιο μέρος και ξεχώριζε ανάμεσα στα λογής πλεούμενα που μερμικιάζανε μέσα στο λιμάνι. Έμορφος καρύ, αρχοντικό σαν τον καπετάνιο της, βαμμένο με μεράκι, καθαρό, κουβέρτα καθρέφτη, σπανιά πάντα καινούρια, ξάρτια, άμπουρες, καβένες, όλα σαν ζωγραφιστά. Ο τάκος της πρίμης ήταν μορφοσκαλισμένος με πλουμίδια σοβαρά, σαν να ήταν κανένα σκαλιστό προσκυνητάρι καμωμένο από μάστορι ταλιαδούρο με δυο περιστέρια που βαστούσαν με τις μύτες τους μια κορδέλα όπου έγραφε «Τους μέλλοντας πλέει διαφύλαξο Κύριε». Μια φορά έτυχε να βρεθούν στην πόλη δυο Ιβαλιώτες καπετάνοι, ο Στέλιος Καρναγιούρος και ο Νικόλας ο Κοντογιώργης ο Μπρίτσας. Άλλο σχέδιο αυτός, ξερακιανός, ευκολομίλητος χωρατατζής. Πηγαίνανε και φουμάρανε ναργιλές σε έναν καφενέ στο Χαβιαρόχανο. Καθόντανε και οι δυο με τα μαρκούτσια στο ένα χέρι, με τα κομπολόγια στα άλλα. Ο Μπρίτσας είχε τόση χάρη στην κουβέντα του και ο άλλος είχε τέτοιο σαλτανατλίκι στο παρουσιαστικό του που πηγαίνανε πάντα και καθότανε κοντά τους ειδών άνθρωποι, θαλασσινοί, εμπόροι και γραμματικοί. Εκεί λοιπόν που κουβεντιάζανε έγινε μια παρεξήγηση στην άλλη άκρη του καφενέ. Σηκώθηκε μια αναβουμπούλα και όλος ο κόσμος μαζεύτηκε να δει τι έγινε. Μοναχά οι δυο καπεταναίοι απομείνανε στον τόπο τους. Η φασαρία, αντί να καταλαγιάσει, πλήθυνε, ώσπου τραβήξανε μαχαίρια να σκοτωθούνε. Τότε σηκώθηκε με την ησυχία του ο καπετάν Στέλιος, βαρύς, και πήγε κοντά και μοναχά που τον είδανε οι μαλωμένοι σταματήσανε τον καυγά. Ο Καρναγιούρος άρπαξε τον έναν, αυτόν που έκανε τον πιο παλικαρά σαν να ήταν κανένα σακί άχυρο, και τον εσφενδόνισε με τέτοια δύναμη που έκανε 3-4 τούπες και ύστερα σηκώθηκε απάνω σαστισμένος και έτρεχε από εδώ και από εκεί, ώσπου βρήκε την πόρτα και έγινε καπνός από τον φόβο του. Στο μεταξύ, ο άλλος που τη γλίτωσε, ένας Αρμένης, αντί να τον ευχαριστήσει, πέταξε το μαχαίρι και τον χτύπησε ξέχαρσα στο ποδάρι. Και ως να καταλάβουνε τι έγινε, χάθηκε και αυτός από τον καφενέ. Ο Καρναγιούρος πήγε και κάθισε στον τόπο του και έπιασε και φουμάριζε, σαν να μην γίνεται τίποτα. Στο μεταξύ στάξανε οι γαρτιέδες με έναν Όμπαση. Ο Όμπασης ήταν ένας χοντρός, μαυρομούστακος μεγαλάνθρωπος. Σαν έμαθε τι έκανε ο καπετάν Στέλιος, πήγε κοντά του και τον χαιρέτησε γελαζούμενος και πιάσανε και κουβεντιάζανε. Από εκείνη τη μέρα δέσανε μεγάλη φιλία. Ο βασίς Εφέντης, ο λεγόμενος Λουκμάς, νερό έπινε πια στο όνομα του Καρναγιούρου. Είχε θαυμασμό σε αυτόν για τη μεγαλοπρέπεια όπου είχαν τα φερσίματά του. Άπρεπος λόγος δεν έβγαινε από το στόμα του, και γιατί είχε μάθει από πολλοί κόσμο σε τι εκτίμηση τον είχαν τον καπετάν Στέλιο. Όποτε πήγαινε στην πόλη ο Καρναγιούρος, από την παρέα του
δεν έλειπε ο Λουκμά Εφέντης. Τον Αρμένη τον έπιασε και θα τον σκότωνε. Μα ο καπετάνιος τον παρακάλεσε να τον αφήσει και έτσι έκανε. Αυτά γεννήκανε στα 1898 τον Ιούνιο. Στα 1903, παραμονές τα Χριστούγεννα, ξαναβρεθήκανε πάλι οι δυο καπετάνοι, ο Καρναγιούρος και ο Γρίτσας, μαζί με τον Βασίλη Εφέντη, και πήγανε να φάνε στον Γαλατά, στην ταβέρνα του Μπουγιού Καϊναλή, που μοναχά του πολύ το γάλα δεν έβρισκες. Αλλά οι δυο Αϊβαλιώτες νηστεύανε γιατί ήταν σαρακοστοί και ο Βασίλης Εφέντης νήστευε κι αυτός μαζί τους, δεν ήθελε να φάει κρέας. Σαρακοστιανά φαγιά τα λέγανε, μα τέτοια σαρακοστή είναι καλύτερη από λαμπρή. Είχανε δυο λογιών χαβιάρι, μαύρο και παντερμαλίδικο, χταπόδι τουρσί και ξερό, ψημένο στα κάρβουνα, μύδια, στρίδια, φούσκες, καλόγνωμες, καραβίδες, άλλα τρουσιά, σαλατικά, ρετέλια. Ήτανε καλοφαγάδες εκείνοι οι μακαρίτες. Γι' αυτό και ο Βασίλης, που ήταν από φυσικού του φαγάς, παράφαγε εκείνη τη μέρα. Από εκεί τραβήξανε στον καφενέ. Εκεί που πήρανε καφέ, ο Βασίλης Εφέντης άλλαξε όψη. Τα μάτια του κουρλώσανε. Έπεσε το φλιτζάνι από το χέρι του. Έγειρε και απόμεινε ξερός απάνω στην καρέκλα. Τον χτύπησε νταμπλάς. Ήταν ανήμερα Άγιος Σπυρίδωνα. Από εκείνη τη μέρα άλλαξε ο καπετάν Καρναγιούρος. Αυτός που δεν έκλαψε ποτέ του, όλο ένα δάκρυζε κι όλοι απορούσανε. Τον πήραμε στο λαιμό μας τον άνθρωπο, έλεγε και ξανά στον καπετάν Νικόλα. Έσκασε από τα θαλασσινά γιατί δεν ήταν συνηθισμένος. Ύστερα έλεγε πάλι συλλογισμένος. Φαίνεται πως δεν έκανε να νηστεύσει, να κάνει σαρακοστή μαζί μας, γιατί ήταν αλόθρησκος. Ο Θεός οργίστηκε, έτσι μου είπε ο Παπακουστουλίδης. Αυτή η ιδέα τον έτρωγε σαν σαράκι. Εκεί που καθότανε και φουμάριζε, μουρμούριζε, κρίμα στον άνθρωπο, κρίμα στον άνθρωπο. Κι ύστερα λένε Τούρκος και αβάφτιστος, μπρε, εγώ να πέσω σε τέτοιο σε κλέβει. Αδερφός μου να ήταν πάλι, δεν θα με κόστιζε έτσι. Μωρέ τι πάθαμε χρονιάρες μέρες. Ουφ.
Σε λίγες μέρες κάνανε πανιά τα δύο καΐκια, η μπομπάρδα του καπετάν Στέλιου και το τσελινίκι του καπετάν Νικόλα του Μπρίτσα, για να είναι στα Ιβαλή τα Χριστούγεννα. Μέσα στο μπουγάζι αμυνήσανε με λίγο αγέρα και με ψυχή βροχή. Ο καιρός ήταν ελεγάντης. Άμα ήρθανε στο Μαρμαρά, ο αγέρας δυνάμωσε. Κατά τις 10, πριν από το μεσημέρι, ο καιρός γύρισε στον σωρό και φουρτούνιασε με αστραπές και αστροτελέκια. Ο ουρανός γίνηκε κατάμαυρος σαν να νύχωσε. Βουδάρανε τα πανιά και βαστούσανε πλώρια πάνω στο καπού τάφα. Μπροστά πήγαινε η μπομπάρδα και από πίσω πήγαινε το τσερινίκι. Μα σε λίγο, μέσα σε εκείνο το σκοτάδι, έχασε το ένα καράβι. Τα στροτελέκια μου γκρίζανε απάνω από το μελιασμένο πέδαφο. Η θάλασσα του Μαρμαρά, που είναι ήμερη και χαρούμενη με καλόν καιρό, είχε γίνει αγνώριστη, μελανή, σαν να ήταν ανακατεμένη με φούμο. Σήκωνε κάτι σκοτεινά βουνά, που ανεβοκατεβαίνανε και κυλούσανε κατά τον βορειά, φόβος και τρόμος, λες και βρισκόσουν στη μαύρη θάλασσα. Η μπομπάρδα βάλευε παλικαρίσια, σηκωνότανε με το μπαστούνι στον ουρανό και ξανάπεφτε βαριά, σαν κουβάλα αγριεμένη, με τη βραδιά κοιλιά της απόχνοντας τα νερά που βράζανε έναν γύρο της. Χαρίστος η οργή της θάλασσας έβγαινε από τα έγκατά της, από το άπατο βάθος της, γιατί αυτό το κλειστό πέδαφο έχει βάθος μέχρι 1500 μέτρα. Τα νερά μπαίνανε από την πλώρη και βγαίνανε από την τρίμη και είχαν πάρει τα μουσαμαδένια παραπέτα και το σκύλο του καραβιού. Ο καπετάν Καρμελούρος ήταν επιτυγμένος με μια μητσεχάρα. Τον έβρεπε το χαδάζι, τον σκεπάζανε οι θάλασσες, μα αυτός δεν έδινε πετάρα. Είχε περάσει πολλά και χειρότερα. Με τη μαΐστρα η μπομπάρδα αγαντάρισε, άμπογνε με τις φουσκωτές μάσκες στα βουνά που πέφτανε απάνω της. Λίγο πριν από το βασίλευμα του ήλιου, φάνηκε μια άγρια αντιγρικιά κατά τον βουνέο. Σαν να ανασηκώθηκε λίγο εκείνη η μαυρίλα που πλάκωνε τον κόσμο και ο αγέρας φρασκάρισε. Μπροστά και από στα δέντο φανήκανε τα μαρμαρονίσια. Ο καπετάνιος κουτσάρισε καλά, γιατί η μπομπάρδα ξέφευε με τα λίγα πανιά που αρμένισε και μπήκε μέσα στο μπουγάζι, ανάμεσα στη στεριά και στα νησιά, και πήγε και φουτάρισε πίσω από το αίμα, που βρίσκεται πιο κοντά στη στεριά και που το λένε Πασά λιμάνι. Ο Καρναγιούρος είχε ποδήσει κι άλλη φορά σε αυτό το νησί, κοντά σε ένα μοναστήρι της Αγίας Παρασκευής. Σαν φουντάρανε και μεϊνάρισε τα πανιά, ο καπετάνιος είπε: «Όποιος πνίγηκε, μετάνιωσε». Εξ από το σκύλο, άνθρωπος δεν πνίγηκε. Από τις δυο βάρκες είχε απομείνει η μία απάνω στον κουβέρνο. Τη ρίξανε στη θάλασσα, κι ήρθανε όξω δύο νοματέοι και πήγανε στο μοναστήρι και άφησανε κυριά. Γυρίζοντας, φέρανε βελέντσες για να σκεφτούν και ένα πάπλωμα για τον καπετάνιο, γιατί τα δικά τους ήταν βρεμένα. Καθίσανε εκεί πέρα 2 μέρες. Ο καπετάν Γρίτσας δεν πιάνε. Τρίτη νύχτα, ο αγέρας έπεσε ολόκληρο και έβρεχε ως την αρχή. Ο καιρός γύρισε στον βορειά. Κάνανε πανιά και την ίδια μέρα περάσανε το Τζανάκ Καλέ. Ο καιρός ήταν καθαρός, χωρίς σύγκρουση. Την ώρα που βασίλευε ο ήλιος, βρισκόταν βορεινά από την Τένεδο και εκείνη την ώρα είδανε το τσερνίκι του καπετάνου Νικόλα, που πήγαινε πια κι αλλό, μαζί με ένα άλλο καΐκι. Τον χουλιάξανε και πέσανε κοντά και πήγε ο καπετάν Γρίτσας με την βάρκα πάνω στην μπομπάρδα. Τους είπε πως τον καιρό που χωριστήκανε, αυτός τράβηξε ανοιχτά από τα μαρμαρονίσια και με όλο το στραπάτσο που έφεγε όλη τη νύχτα δεν πόδισε ώσπου έφταξε στο Τζανάκ Καλέ και εκεί φουτάρισε και κάθισε και περίμενε τον καπετάν Στέλιο, γιατί του είπανε πως η μπομπάρδα δεν είχε περάσει ακόμα. Και πως βαρέθηκε πια να τον περιμένει, είχε κάνει πανιά λίγο πριν να περάσει ο Καρναγιούρος από το Τζανάκ Καλέ. Ο
σπίτι του δεν έπαθε καμιά ζημιά. Σαν σκοτίνησε, ο Χιονιάς κατέβηκε με τα παιδιά, όπως λένε οι Θαλασσινοί. Τα δυο καΐκια πέσανε από κάτω από τον Τένετο και εκεί ξημερωθήκαν. Καθίσανε και την άλλη μέρα της Αγίας Αναστασίας της Φαρμακολήπτικης. Ο καιρός ήταν ίδιος και χειρότερος. Ξημερώνοντας την άλλη μέρα, παραμονή Χριστούγεννα, φουρτούνα και αμέτη και κρύο τάμπανα. Κάνανε το σταυρό τους και φύγανε με λίγα πανιά, σχεδόν ψηλά αρμηνοί, ώσπου καβατζάρανε τον Καραμπαπά. Από εκεί φορτσάρανε και πηγαίνανε γυαλό, ώσπου φτάξανε αντίκρυα από το Μοσχονήσι. Ο Χιονιάς κατέβαζε λαιμόβροχα από το καζντάρ, που στεκότανε από πάνω του σανταριασμένο και μελενασμένο, στεφανωμένο με τα σύννεφα της Χιονιάς. Ο αγέρας φαινότανε βαρύς σαν κρύο μολύβι μέσα από τις νεροφαγές του βουνού και έκανε τη θάλασσα να βράζει και μπατάριζε τα δυο καΐκια να τα καηναντήσει και ασαρμενίζανε μονάχα με τους πλόκους και τα μεγάλα πανιά πολύ μουναρισμένα. Φτάνοντας εκεί που είπα, τα δώσανε στα πρίκα και προφτάξανε και μπήκανε μέσα στο παλιάνι πριν καλοσκοτεινιάσει. Τα ρεύματα τραβούσανε κατά μέσα στο μπουκάζι τα Ιβανιού. Σε λίγη ώρα, νύχτα πια, φουτάρανε και το δυόμεσα. Το τσερνίκι τα γελί στο γελί το γυαλό και οι ποπάρδες στην κάτω χώρα. Αφού τα βολέψανε όλα πάνω στα κελίδια, βγήκανε όξω οι μυτσίδες και ο καθένας πήγε σπίτι. Η πολιτεία ήταν χαρούμενη και πανηγυρική, μόλο που φυσούσε ο Χιονιάς παγωμένος και βούητες και στα χνησίνια. Τα καμπαναριά φεγγοβολούσαν από τη φωτοχυσία. Στους δρόμους γυρίζανε σμάρια από παιδιά με τα φανάρια και λέγανε τα κάλαντα. Την ώρα που έμπαινε στο σπίτι του ο καπετάν Καρναγιούρος, η πόρτα ήταν ανοιχτή και τα παιδιά τελειώνανε. Ιδού, όπως σας είπαμε, όλη την ιστορία του Ιησού μας του Χριστού γέννησε την Αγία. Και σας καλονυχτίζομαι, πέσετε, κοιμηθείτε, ο λίγων ύπνων πάρετε και πάλι σηκωθείτε. Και βάλετε τα ρούχα σας έμπορφα, ερνηθείτε,
στην εκκλησία τρέξατε, με προθυμία μπείτε. Και ο καπετάν Στέλιος, αφού άλλαξε ασπρόλογα, πλάγιασε και εκείνος και πήρε λίγο ύπνο και μόλο που ήταν αγρυπνισμένος, σηκώθηκε με τις καμπάνες που χτυπούσαν χαρμόσυνα από 12 καμπαναριά. Ο κόσμος βούησε χαρούμενος στους δρόμους και πήγαινε στις εκκλησίες. Οι πόρτες των σπιτιών ήταν ανοιχτές και μπαινοβγαίνανε κορίτσια και αγόρια ντυμένα με τα καλά τα ρούχα τους. Τα τραπέζια ήταν στρωμένα και περιμένανε να πωλήσει η λειτουργία για να πάνε να φάνε οι νοικοκυρέοι. Ο καπετάν Στέλιος έβαλε τα καλά σαλβάρια του, ρούχα ακριβά και σοβαρά, έριξε στις πλάτες του τη βαριά γούνα του, έστριψε το μουστάκι του και πήγε στην εκκλησιά μαζί με τη γυναίκα του, τους δυο γιους του και την κόρη του, όλοι τους έμορφοι και χαρούμενοι. Άμα απόλυσε η εκκλησία και τελειώσανε τα καλωσορίσματα, γυρίσανε στο σπίτι. Και πάλι σαν γυρίσετε εις το αρχοντικό σας, ευθύς τραπέζι στρώσετε, βάλτε το φαγητόν σας και τον σταυρό σας κάμετε, γευτείτε, θρανθείτε, δώτε και κανενός φτωχού, ώστις να υστερείτε. Μόλι τη χαρά που έφερε ο Χριστός στον κόσμο με τη γέννησή του, ο καπετάν Στέλιος ήταν στεναχωρημένος. Από το νου του δεν έφυγε ο καημένος ο Βασίφεφέλης, ακόμα και μέσα στην εκκλησία. Μαρτώνησε, Κύριε μου, μόλισε. Γέραν αλόφρεσκο να το πάρω τόσο βαριά, σαν να ήταν αίμα μου, σαν να ήταν αδελφός μου. Μα άραγες ο Χριστός ήρθε σε τούτο τον κόσμο μόνο για μας τους βαπτισμένους και δεν ήρθε για όλον τον κόσμο, για κάθε άνθρωπο που έχει καλή ψυχή, τι τούτος, τι Ρωμιός. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός ανάπαψε και συγχώρεσε και τον Βασίφεφέλη που είχε ψυχή πιο καλή από εμάς τους χριστιανούς.
Βαθίαν θυελώδη νύκτα, προς όρθρον βαθύν, ο όμπρος εκόπασεν έθνης, και δαιμονιώδης τυφών, κρατεός άνεμος επίσησε, και έπαυσεν ο κατακλυσμός του νερού, αφού επί 3 ώρας είχε κάνει να βλέψει όλων των χωρίων στην κοιλάδα των παράλιων. Ο μέγας κύμαρος εις το μέσον της ωραίας λεκάνης εξεχύλισε, παρέσυρε 2 γεφύρας, επλημμύρισε εις όλα τα χαμόγια και τα σπιτάκια των φτωχών και έκαμε να κολυμβούν γυναίκες και παιδεία και κτήνη εις τον καταράκτη των βαθύνων. Το νερό υψώθη έως τα πατώματα των φτωχικών οικειών. Οι περισσότεροι των κατοίκων επρόθεσαν να φύγουν στα υψηλά και τα μετέωρα. Ό,τι δύνατο να διακρίνει τύση στο στήλβον εκείνο σκότος ή το μόνον εν χάος πλωτών. Δεν εφαίνεται πλέον άστρον ούτε πουλιο, ούτε πετεινό σελάνι, ούτε ορολόγιε σήμαινεν. Εφαντάζε τότης ότι η νύχτα εκείνη του φθήνοντος Νοεμβρίου δεν έμενε ποτέ να τελειώσει. Έθνης, περί τα μεσάνυχτα, οικούστη μεγάλη εξωτική κραυγή. Πι, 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 πι. Η φωνή εκείνη ήταν εξήγητος. Καμία φτωχή γραία δεν θα είπε ικανή να φωνάξει τέτοια ώρα της πάτρας της. Έτεινες άλλος θα είχαν βρει την χαρά μου, και καθώς ευεβαίωνε δυσχωρικός, ώστις έλεγεν ότι ξέρει από αυτά, βεβαίως εκοιμώντο πλέουσε εις το νερό. Η φωνή, εκτάκτως οξία, ή το ίση με τον ήχον 10 σιρήνων, και δεν η δύνατο να είναι ανθρωπίνη. Κατά την λογικοτέρα μηχανήσαν τότε εξήγηση. Αυτός ο άρθρον του σκότους είχε τολμήσει να προβάλλει το άσχημον ρίγχος του από καμία θηρίδα του ζωφερού αγνός του μέσα εις το ιδρών εκείνο έρευος, και μη δυνάμενος να κρύψει την μαύρη χερακακία του, διότι έβλεπε τους ανθρώπους να πλέον, ώστε να είχαν μεταμορφωθεί στο γένος των νησών, έριξε την κραυγή εκείνη του πικρού σαρκασμού προς την ταλέπορον ανθρωπότητα. Τέλος, μετά μακράς ώρας, μέγας άνεμος τυφών μανιωδώς εφύσισε. Εσύγησεν ο μονόφωνος ρύθμος της βροχής. Ο βαθύς ρόμφος των χυμάτων αντίχει τώρα από τον κειμένο και ο φρενιαστικός συρριγμός των τροχαριών και η βάναυσος κλαγή των αλήσεων, τας οποίας εξέσυρα και έπαιζε την τρικυμία. Σημάεις 5 ή 6 γόδεις κάθε, ασφαλώς αδερμένα. Ένα μικρό κότερο, νέο σκαρί, εφαίνεται να σερεύει εις τον ογνώφων των βαθύν, ανάμεσα εις το δασκαλιό, το γραφώντες των ορών νησίδιων, και εις των παλαιών μόλων, δίπλα εις τα ρηχά, τα απλούμενα εκείθεν των εμβολών του χυμάτων. Στιγμήτινα, όταν ο άνεμος είχε φτάσει εις το έπακρον της φύσης του, κρότος οξύς υπούστη από το κότερο, ώστε σε ξεχώριζε και από τον ρόμφων των κυμάτων και από τους συρριγμούς των τροχαριών. Ήτο ως κραυγή αγωνίας. 2 ή 3 θαλασσινοί κατοικούντες εις το παραθαλάσσιο, σημάει στην Παχημαία, είχαν ανοίξει τα παράθυρά των και εκοίταζαν ανήσυχοι τα χυμαζόμενα πλοία. Ούτοι εννόησαν τι εσήμενε η κραυγή ή ο κρότος αυτός. Ο εις τότε εφώναξε προς τον γειτονά του. Ποιος να πάει κατά τα μυστέρια να φωνάξει αυτόν τον μήτρο, τον νιώθαντο. Δεν το βλέπω καλά το κότερο. Ποιος να πάει κατά Νικόλα, απείλησε να παθεί ο Στέλιος. Αγιά των καημένων του φραγούλα, είπε ο πρώτος ο νηπίσας. Οι 2 ναυτικοί ήσαν μετανιχτικά. Άλλος ήξερε ότι ο ιδιοκτήτης του μικρού σκάφους είχε συνήθεια να κοιμάται κατοίκον. Η δε οικία του δεν είχε το πλεονέκτημα να είναι παραθαλασσία. Το κότερο ήταν νέο σκάρι και ο καπετάνιος του ήταν νιώθοντας. Μόνος υπήρχε εδώ στο πλοίο ο σύντροφός του,
γέρον ναυτικός, ο Κότσος ο Φραγκούλας, ώστις είχε έργον να φυλάγει το πλοίο. Μόλις εξέφερε ο ονομαστής καπετάν Νικόλας των ελαφρών εκείνων ταλανισμών και ως απάντηση στο αλή εκείνο, φοβερός τριγμός και κρόκος με τα οξέως συρριγμόνης, ήταν ως καγχασμός θαλασσίου δαίμονος στους κόπους, μέσα στην πάλη των στοιχείων και εις των ποικίλων ρημαγδών, άπειρο νόμα και μη εξισχυμένων οτίων, τίποτα δεν θα δύνατο να διακρίνει. Μόνο οι δύο πλοία αριθμοί από τα παράθυρά των πάρα αυτά ενόησαν και αθήκαν διπλήν κραυγήν. «Πάει το κότερο», είπε με ταγεθούς πόνο ο Νικόλας. «Κρίμας, κρίμας». «Τύφλα», είπε ανάργητος, αυστηρός τιμητής ο Στέφανος. Το πρωί όλοι έμαθαν ότι η Τρικυμία εξέσυρε τα σαγγύρας του μικρού κοτέρου και το πλοίο έγινε άφθονο μαζί με τον Κότσον τον Φραγκούλα, τον μόνον επ' αυτού αναδάτη. Ευρέθησαν την αίσθηση να υπάρχουν να κράξουν τον πλοίο αρχόντη, του οποίου η οικία ευρίσκεται έναν προμίσκον παραμέσα από την προκειμένη. Αλλά το αργά πλέον, απόκαιρα είχε γίνει με μία μεγάλη σκαμπαβία, με 6 κοπία, να πλέσωσει προς τον νότιο μέρος, εις το στόμιον του λιμένος, με τον λυσόντα άνεμον των πνέοντα από της ξηράς, αλλά δεν μπόρεσαν να μπουκάρουν, είτε να κατευθυνθώσει προς τα εκεί. Το πλοίο είχε γίνει άφθοντο. Την επάρκειον είχε γίνει ευθεία. Δεν υπήρχε πλέον ή μικρά φουσκοθαλασσιά και ελαφρά πνοή, ομοία με τον πείσμον αγρισμών του μετακόπου κατασυγαστέντος εξαγριωμένου σκύλου. Όλοι εστιπούνται των νεαρών καπετάν μύθων και όλοι έκαναν, όπως συνηθίζουν οι ναυτικοί, ή κατά πρόσωπον ή όπισθεν των νότων, τας ανηλίκτους εκ των υστέρων επικρίσεις των. Βέβαια,
Ο Μήτρος ή των νέος κυβερνήτης, έως τότε είχε ταξιδεύσει επί χρόνους ως ναύτης σε μεγάλα πέλαγα με τη σκούνα του πατρός του. Επόμενο γείτονα είναι Αντζαμής και να μην ξέρει καλά ούτε από ορτοπλοεία, ούτε πώς να σιγουράρει το πλοίο του εις τον λιμένα, αφού μάλιστα εκοιμά το κατοίκον. Νιώγαμος, νέος καλή, αλλιά στο Φραγκούλα. Ναι, ο Φραγκούλας ήταν γέρος και η μπορεί να ήταν σχεδόν ανίκανος, παράξενος, στραβός, μισοπάρτητος, αλήθινος, αλόφρονος. Τον είχε διώξει η γυναίκα του. Επί την χρόνων έμενε σε ένα κατόλικο, διαψυχικό. Επήγαινε με τις βάρκες, τις ψάρευε με ήμικρους ναύλους, αλλά συνήθως εξενυχτούσε στο κατόλικο. Τέλος, όταν έφτιαξε το κότερο ο Μήτρος, ώστε εσύ το δεύτερος ενισιός του, τον προσέλαβε ως τακτικόν συμπλωτήρα, άμα και νιοφύλακα. Προς τι με υποχρεώνεσαι, του είπε, Μπάρμπα, να κοιμάσαι στο ξένο κατόγι, αφού καλύτερα για σένα σέβεσαι τη γυναίκα σου. Έλα να κοιμάσαι μες στο κότερο, κάτω στην πλώρη, που κάνει μεγάλη ζέστη και καλοκαιρασιά. Ο καημένος ο κότος, λίγες ημέρες πριν, είχε συμβεί εις την κηδεία ενός παλαιού γειτονός του, να εισέλθει στον ναόν, ενώ εξάρετο για την εκδόσιμη ακολουθία. Δεν ήταν τακτικά φιλαπόλογος. Μερικοί τον επήραζαν και τον έλεγαν φαρμασόνο. Αλλά αυτός ήταν εξ ιδιοσυγκρασίας σκεπτικός, ιδιότυπος, εν διασυνειδήτω φιλοσοφία του. Διήλθεν άνθρωποι του χώρου, πρώτων βαθμίδων του βήματος, και πλησίασαν εις έναν νέον δάσκαλο, ώστε σε συνήθιζε να ψάλει και κατά την κηδείαν αυτήν ίστατα αριστερά, βοηθών τους ιερείς εις των στίχων «Κύριε, ανάπαυσον την ψυχή του δούλου σου», τον οποίον επανελάμβανε εκ περιτροπής ο ψάλτης. Ο Φραγκούλας αλοχότος εγέρασε και είπε με φωνή σχεδόν αποστήρη: «Ανάθεμα στην ψυχή του δούλου σου, τι λες, δάσκαλε?» Ο ψάλτης του ένεσε να σιωπήσει και με κυκλοτερές βλέμμα προς τους άλλους, τους εσύστησε να μην δώσουν προσοχή για να μην γίνει δασμοδία. Ο Φραγκούλας με το λίγο και πάλι επανέλαβε: «Τι τους ξέρετε, τι τους κάνετε νάνι, όλοι στα ανάθεμα θα πάρουν». Ο διδάσκαλος και πάλι του ένεσε ένας πυρός και ο κότσος απεμακρύνθηκε. Και με το λίγας ημέρας επέπρωτο, ο γέρον ούτως ναυτικός, ώστε στην πρωίαν εκείνην τις είδε με την πένθυμον εκείνην ευθυμίαν του, άλλη πρόθεση ίσως δεν είχε ή μη να υποδείξει το μάταιον και το συνθηματικόν και το αγοραίον πάσης ανθρωπίνης συνηθείας, ως και αυτής της νεκροσύμου κομπής. Ο γέρον ούτως ώστης δεν είπε ημαρμένον να αξιωθεί ούτε της εσχάτης παραμυθίας, ούτε της κυδεύσεως, έμενε να είδη όλη την φοβεράν, την δαιμονιώδη πομπήν όλων των στοιχείων του ουρανού, των ανέμων, των κυμάτων την θρικώδη συνοδείαν, ορκουμένην μανιωδώς περί την κυρεάν κεφαλήν του γύρω εις την λευκήν ακτένης των κόμμων του. Κι έμενεν εν τριγμό αλήσεων και τροχαλιών και αρμένων να καταπολιστεί στο κύμα άψακτος, ασαβάνητος, αμυρολόγητος.
του Παπαδιαμάντη. 2, 3, 5, 10 σταλαγμοί. Όμοιοι με το μονότονο βήμα του αγρύπνου ναύτου φρουρούει στην κουβέρτα. Πλέει μαύρα πέλαγα και βλέπει ουρανόν και θάλασσα να αγρίως χορεύουσαν και τυλιγμένος στην κάπαντου διασχίζει ακαριέως το σκότος με την εξανάπτουσαν και υποσβήνουσαν λαμπυρίδα του τσιγάρου του. Οι πετεινοί δεν είχαν λαλήσει το τρίτον λάλημα. Ίσως είχαν τρομάξει από την βαθία, θρηνώδη φωνή του σαλεπτή, ώστε είχε να αρχίσει το φθινόπωρον, νύχτα βαθιά, να κράζει. Ήτο ως κρογμός αγνός του ορναίου, το οποίο είχε χάσει τον αέρα του και είχε ενσκύψει μέσα στην πόλη και ζήτη αρπάγματα να σπαράξει. Ζεστό, βράζει, έβραζε, νύχτα βαθιά. Ζεστόν το σαλέπι, πολύ ζεστότερο το στρώμα. Μόνο η φωνή του σαλεπτή ετρώμαξε τους πετεινούς. Είχε βρέξει ο λίγον, ή τα ηθρίασε, σταλαγμοί έπεφταν αργά από την υδρορώην εντός της αυλής. Και πού σ' αυτόν τον κόσμο? Η επιφώνηση οικούστη στο σκότος από το στόμα του σαλεπτή. Το παράθυρο έτρεξε, κρακ, από το χαμηλό δωμάτιο το βλέπουν προς τον δρόμο. Άνθρωπος προέκυψε, τυλιγμένος με σάλι. Έτεινε μέγαν κύαθον προς τον σαλεπτή, αλλούτος υργοπόρη. Ο άνθρωπος έκυψε να ειδεί. Υψηλή μορφή, με λευκόν σαρίκι, με μαύρη φλέναν και χιτών αχρωματιστών είχε σταθεί ενώπιον του σαλεπτή. Πού σ' αυτόν τον κόσμο? Μπούντουνια τσάρκ φιλέκ, ασκολσούν, είπε ψηφίδησαν ο σαλεπτής. Δεν είχε γνωρίσει τον άνθρωπο, αλλά το ένδυμα. Κάθε άλλος θα τον εξελάμβανε ενός φάντασμα, αλλά αυτός δεν εκτοήθη ή το απ' εκείνα τα χώματα. Είχε αναφανεί. Πότε? Προημερών, προεβδομάδων. Πότε? Από την Ρούμελη, από την Ανατολή, από την Ισταμπούλ. Πώς? Εκ ποιας αφορμής? Ποιος? Ή τον Δερβίσης, ή τον Δεκτασής, Χόντζας, Ημάμης, ή τον Ουλεμάς, διαβασμένος, υψηλός, μελαμψός, συμπαθής, γλυκής, άγριος, με το σαρίκι του, με τον τσουμπέν του, με τον δουλαμάν του. Ή το εισέρνιαν, εις δυσμένιαν, είχε να κμάσει, είχε να εκπέσει, είχε να εξοριστεί. Βουντουνιά, τσάρκ φιλέκ. Αυτός ο κόσμος είναι σφαίρα και γυρίζει. Εκείνη την βραδιά τον είχε προσκαλέσει μια παρέα, 7 ή 8 φίλοι, αχώριστοι, αγαπούσαν τη ζωή, τα νιάτα. Ο ένας από αυτούς έβαζε γιουβέτσι κάθε βράδυ, οι άλλοι έτρωγαν. Ήταν λοταρτζής και κέρδιζε 10 ή 15 δραχμάς την ημέρα. Τι να τα σκάνει? Τους έβαλε γιουβέτσι και τους εφήλευε. Ήσαν λοτοφάγοι, με όμικρον και με ωμέγα. Αγαπούσαν τα τραγούδια, τα όργανα. Ο Δερβίσης δεν έπινε κρασί, έπινε μαστίχα. Δερβισάδες ήσαν κι αυτοί. Του είπαν να τραγουδήσει. Τραγούδισε. Του είπαν να παίξει το Νάι. Έπαιξε. Δεν του σύρεσε. Αυτός δεν ήταν αμανές. Δεν ήταν όπως τον ήξεραν αυτοί. Αλλά ο Δερβίσης τους έλεγε τον καθ' αυτόν αμανέν. Επανήλθεν στο καφενείο. Το καφενείο αντικρίτου θυσίου. Η ταβέρνα δίπλα στο καφενείο. Και τα δύο αντικρίτου παλαιού σταθμού. Παραπέρα από το καφενείο η σύραγγ εσκάπτετο. Είχε σκαφεί. Ο Δερβίσης εκάθιτο εκεί και έπινε μαστίχαν, όποιος τον εκερνούσε.
με το σαρίκι του, με τα κατσαρά ψαρά γένια του, με το τσιμπούκι του, άνω των 50 ετών ηλικίας. Εκεί διενυκτέρευε από ημερών, άσπρος, ανέστιος, φερέικος. Το μικρό καφενείο είχε την άδεια να μένει ανοιχτόν όλη την νύχτα. Ήρχοντο από τους τζόγους, από τα θέατρα, θαμώνες, ήρχοντο από το λαχανοπάζαρο, έπιναν ρούνι και φασκόμηλο. Ο Δερβίσης έπαιζε κάποτε τον Άη. Ο Κλήτορ, ο αστυνομικός, διασκέδαζε, αγαπούσε να ακούει. Καλός άνθρωπος. Προετών, όταν πρωτοδιορίστη, ήταν γεμάτος ζήλο. Άμα είδε καυγάν, έτρεξε αμέσως να τους χωρίσει. Εις παλαιός συνάδελφος του, τον όκτηρεν. Όταν βλέπεις καυγά, να τρέχεις από το πλαγινό σοκάκι, να αργοπορείς, ώσπου να περάσει φούρια και τότε να παρουσιάζεσαι. Και άλλη συμβουλή του έδωκε. Στον καυγά, πάντοτε να βλέπεις ποιος είναι δυνατότερος και να φυλάγεσαι. Να μαλώνεις τον πιο αδύνατον, να του τραβάς και ένα χαστούκι και να επαναφέρεις την τάξη. Έτσι θα βγαίνεις λάθος. Και ακόμη, κάθε καινούριος ανώτερος που διορίζεται την πρώτη μέρα είναι γεμάτος αυστηρότητα. Το κάνει για να τους πάρει τον αέρα. Τη δεύτερη μέρα κρυώνει και την τρίτη μέρα παραδίνεται. Εσύ να συμμορφώνεσαι σύμφωνα με το προϊστάμενο και να παραπανίζεις μάλιστα αυτές τις 3 μέρες. Πολύτιμη υποθήκη. Τα ημέρας εκείνας είχε διοριστεί νέος αστυνόμος. Για να δείξει τον ζήλο του, διέταξε να κλείσει το καφενείο τη νύχτα εκείνη. Αύριο ή μετάβλαν θα επέτρεπε πάλι να μένει ανοιχτόν. Αλλά η νύχτα εκείνη είχε πέσει στον λαχνό. Ήταν πεπρωμένη νύχτα. Ο καλός Κλήτορ ενθυμεί τα συμβουλά του συναδέλφου. Ανάγκη να βιάσει τον καφετζίνη να κλείσει. Δεν επετράπει στον βοηθό να μείνει εντός, για να μην σηκωθεί και ανοίξει εις όσους το πιθανόν να έλθουν να κρούσουν την θύρα. Δεν επετράπει στον Δερβίση τον ανέστιο, τον πλάνητα να μείνει, επί την προφάση ότι έπαιζε τον Άη και μάζωνε κόσμο και δεν άφηνε τους γείτονας να κοιμηθούν. Ο Δερβίσης με το σαρίκι του, με τον τσουμπέν του, με τον δουλαμάν του, πήρε το τσιμπούκι του, τον Άη του και έφυγε. Πού να υπάρχει. Έκαναν λίγα βήματα σκόπους του πέδους του καφενείου. Παρέκει ή το σύραγγ. Εσκάπτετο ή το σκαμένη. Έκαμε ψύχραν νυχτερινών απόγειων, μία μετά τα μεσάνυχτα. Ο Κλήτορ, ο σκοπός, περιφέρεται υποκάτω, στο κιόσκι των Τσιγκοσκεπές, των εκεί μαγαζίων. Ο Δερβίσης ο Πλάνης κατήλθε εις το βάθος της σύραγγος. Ίσως ήλπιζε να έβρει περισσότερο να πάγγιο εκεί. Εκάθισε, ακούμπησε. Εσκέπτετο το άστατο των ανθρωπίνων πραγμάτων. Άσκολ ζουν τσιβιρινέκ. Χαρά σε εκείνον που ξέρει να τον γυρίζει τον κόσμο αυτόν. Παρήλθε ώρα. Ο Κλήτορ, ώστε σε περιπάτη εκεί τριγύρω, εσκέπτετο τι να είχε γίνει ο Δερβίσης, τον οποίον είχε δει να καταβαίνει στην σύραγγα. Πού να είναι. Στην ερώτηση αυτήν την άφωνον απήντησε φωνή, ήχος, μέλος γλυκή. Ο ξένος μουσουλμάνος είχε παγώσει εκεί όπου εκτύπω και νίσταζε. Για να ζεσταθεί έβγαλε τον Άη και άρχισε να παίζει τον τυχόντα ήχο, ώστις του ήλθε κατά τη φορά στη μνήμη. Νάη γλυκή, Νάζι,
εν ζήτα ελαττούτε. Άβρα, ουρανός, άσμα των καιρών, μελιχρών, αυρών, τεχνιστικών. Νάι, κατά δύο κοκκίδας διαφέρει, για να είναι το ναι, όπου είπε ο Χριστός. Το ναι, το ήμερον, το ταπεινόν, το πράον, το ναι το φιλάνθρωπο. Κάτω, εις το βάθος εις των λάκων, εις το βάραθρον, ως κελάρης Μαρίας εις το ρεύμα, φωνή εκ βαθέως αναβαίνουσα, ως μύρον, ως άχνη, ως ατμός, θρήνος, πάθος, μελωδία, ανερχομένη επί κτήλων άβρας νυκτερινής, ερωμένη μετάρσιος, πραΐα, μιλυχία, άδολος ψήφυρος, λυγία, αναρριχωμένη εις τας ρηπάς, χορδίζουσα τους αέρας, χαιρετίζουσα το αχανές, οικετεύουσα το άπειρον, εδική, άκακος, ελισσομένη, φωνή παρθένου μυρολογούσης, μηνύρισμα κτηνού χυμαζωμένου, λαχταρούντος την επάνωδον του έαρος. Τα βαρέα τείχη και οι ογκώδεις κύονες του θυσίου, οι στέγοι μεγαλοβρυτής, δεν εξεπλάγησαν προς την φωνή και το μέλος εκείνο, την ενθυμούντον, την ανεγνώριζον και άλλοτε την είχον ακούσει, και εις τους αιώνας της δουλείας και εις τους χρόνους της ακμής. Η μουσική εκείνη δεν είναι το τόσο βάρβαρος όσο υποτίθεται ότι είναι τα ασιατικά φύλλα. Είχε στενήν συγγένεια με τας αρχαίας αρμονίας, τα σφριγιστή και λυδιστή. Έφυγανε βαθύε ώρε και νύξει το ακόμη, πεπρωμένη νύξη. Ακόμη ύπλωνε ναύτη τα σκότη της και ο σαλεπτής έκροζε δια να πωλήσει το εμπόρευμά του και οι πετεινίες ζάρωναν εις τον ορνηθώνα. Το μικρόν παράθυρον έτριζε και ο σαλεπτής εξικολούθη τουρκιστή τον διάλογό του με τον Δερβίση, τον άστεγον, τον υπερόριον. Προώρας ήδη είχε συγγύσει το άσμα των μυστηριώδες και μελιχρών. Το Νάι είχε πέσει από την χείρα. Ο ουρανός συνεφώδης είχε αρχίσει να βρέχει. Έβρεξενε πολύ λεπτά, ήταν έπαυσε. Ο κλήτορ είχε γίνει άπατος. Εμποδιασμένος, βρεγμένος, κρυωμένος ο Δερβίσης ανέβη στον επάνω κόσμο. Επήρε έναν δρομίσκον κατέμπροσθεν του Ιερού Βήματος των Αγίων Ασωμάτων, δρομίσκον τον οποίον η Σεβαστή Επιτροπή είχε ονοματίσει, δηλαδή είχε γράψει επί πινακίδος, ότι είναι οδός Λεπενιώτου. Ο ίδιος ο Λεπενιώτης, ο Λεοντόκαρδος, όσον και ανέτρεφε φιλέπιδικον πάθος δια των φόβων του μεγάλου ήρωος του αδελφού του, αν ίσως το πνεύμα του περιευθύτα εκεί και η δύνατον να είδει των άμυρων Δερβίσιν, διωγμένων, εξορισμένων, ανέστιων, ρηγούντα ανά την στενοπών
έρχοντα αναμέσων δύο παλαιών ίσκων, θα τον εσπλαχνίζετο. Και ο σαλεπτής τον ελπί. Και αντί 5 λεπτού, του έδωκε να πει σαλέπι διπλούν. Μισό πουλούι να βουτήξει και άφησε τον γείτονα με το σάλι, τον σηκωθέντα προμικρού από την ζεστή κλίνη, να κρυώνει, περιμένον εις το μικρόν παράθυρο. Έλα σαλεψί που να πάρει. Μπουντουνιά. Την πρωίαν εκείνη έπιεν ο Δερβίσης σαλέπι, έφαγε και πουλούι. Όλη την ημέρα τον έπαιρνε ο ύπνος, όπου ετύχε να καθίσει. Τας άλλας ημέρας εξενυχτούσε ακόμη εις το ολονύκτιον καφενείων, δια το οποίον είχε περάσει η πεπρωμένη νύχ. Έπινε μαστίχαν και κάπνιζε το τσιμπούρι του. Πότε έπαιζε ακόμη τον Άη. Ύστερον, με το λίγας ημέρας έγινε άφαντος και δεν τον είδε πλέον κανείς. Ζει, απέθανε, περιπλανάται εις άλλα μέρη, ανεκλήθη από της εξορίας, επανέκαμψε εις τον τόπο του, κανείς δεν ξέρει. Ίσως την ώρα ταύτην να ανέκτησε την έρνοια του ισχυρού Παδεσάχ. Ίσως να είναι μέγας και πολύς μεταξύ των ουλεμάδων της Σταμπούλ. Ίσως να διαπρέπει ως ημάμις εις κανένα εξακουστών τζαμίων. Ίσως να είναι ευνοούμενος του Χαλίφη, αρχιουλεμάς, σε Ιχσουλισλάμις. Μπουντουνιά τσάρκ φυλέκ. Thank you.
Χρόνια πολλά και καλή χρονιά σε όλους.